Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Καλώς σας βρήκαμε. Δημοτικό Οδείο Πεύχης, είστε η επικεφαλής της ομάδας. Είμαι η καλλιτεχνική διευθύντρια του Οδείου και θέλω να πω ότι σήμερα έχουμε καταρχάς την ορχήστρα του Οδείου μας με μαέστρο τον Παναγιώτη Βλαχάκη και έχει φέρει δύο μαθητές του, τον Δημήτρη Κοροβέση και τον Ρίγα Σπύρου. Είναι ο κύριος Αγρέδος που είναι επίσης μαέστρος παιδικών χοροδιών από Σταμάτα, Κρυονέρη, Οδυσσέα. Τρίτο Διονύσου, και έχουμε παιδάκια από τις χοροδίες του Δήμου Νέας Ιωνίας, όπως πολύ καλά είπατε, και της Πεύκης Λυκόβρησης. Και δεν ξέρω αν θέλεις να πεις ακριβώς ποια δημοτικά σχολεία είναι. Πρώτο-δεύτερο Κρυονερίου. Πρώτο-δεύτερο Κρυονερίου. Θα τα λέμε εμείς, βεβαίως. Ναι. Πρώτο-δεύτερο Κρυονερίου και Τρίτο Δημοτικό Διονύσου και Δημοτικό Σχολείο. Τρίτο Δημοτικό Διονύσου και εμείς σας Η ευχαριστούμε. ορχήστρα μας από το Δημοτικό Οδείο Πεύκης. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, νομίζω ότι τα λόγια είναι φτωχά τώρα. Ναι. Είστε εδώ γιατί ήρθατε να σας ακούσουμε, να σας απολαύσουμε. Ξεκινήστε και εμείς εδώ απολαμβάνουμε. Μπράβο σας. Εξαιρετική πραγματικά. Δεν ξέρω, Βασίλη. Εντάξει, δεν ξέρω. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μας. Ευχαριστούμε. Και για τη δουλειά και για το έργο το οποίο επιτελείτε βεβαίως. Για τη μουσική παιδεία που δίνετε εδώ στα νέα παιδιά. Γιατί αυτή η μέρα, έτσι κι αλλιώς, η 17 Νοεμβρίου, είναι η μέρα που θυμίζει σε όλους μας τους αγώνες των νέων ανθρώπων, έτσι. Αυτό είναι το μέλλον. Βέβαια.